Λοιπόν, γεια σε όλους! Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά σε κάτι που είναι ειλικρινά πολύ ξεχωριστό και συμβαίνει στη Θεσσαλονίκη. Μιλάμε για μια εκδήλωση που παίρνει δύο κόσμους που φαινομενικά δεν έχουν καμιά σχέση, το παραδοσιακό τάγκο και το σύγχρονο καραόκε, και τους φέρνει κοντά με έναν τρόπο σχεδόν μαγικό. Πάμε να το δούμε. Εδώ είναι το μεγάλο ερώτημα, σωστά? Δηλαδή, πώς είναι δυνατόν η δομημένη, γεμάτη πάθος ατμόσφαιρα μιας μιλόγκα να συνυπάρξει με την απόλυτη ανεμελιά και την αυθόρμητη χαρά του καραόκε? Αυτό ακριβώς θα αναλύσουμε. Θα δούμε πώς αυτό το πολιτιστικό πείραμα καταφέρνει και δημιουργεί κάτι εντελώς καινούριο. Ας το πάρουμε από την αρχή. Η ιδέα και μόνο ακούγεται κάπως περίεργη. Έτσι δεν είναι? Σχεδόν αντιφατική. Πώς ακριβώς λειτουργεί στην πράξη αυτό το, ας πούμε, υβρίδιο διασκέδασης? Και για να μην νομίζουμε ότι μιλάμε για κάτι θεωρητικό, ορίστε οι λεπτομέρειες. Η εκδήλωση λέγεται Milonga Tango Party Karaoke Edition και γίνεται στο Faces Cafe Bar. Δεν είναι μια ιδέα στον αέρα. Είναι ένα ζωντανό γεγονός που επαναλαμβάνεται και έχει γίνει πια μια αγαπημένη συνήθεια για την πόλη. Εδώ είναι που αρχίζει το πραγματικό ενδιαφέρον. Σκεφτείτε το λίγο. Από τη μία έχουμε τη Milonga, ένας χώρος με κανόνες, με μια εθιμοτυπία, που ο πρωταγωνιστής είναι ο χορός. Από την άλλη, το καραόκε, η απόλυτη ελευθερία, η έκφραση χωρίς φόβο και πάθος. Η ένωση αυτών των δύο είναι που φτιάχνει αυτόν τον μοναδικό κοινωνικό χώρο, όπου η ένταση του τάγκο σμίγει με την απελευθερωτική τρέλα του τραγουδιού. Ας πάμε όμως λίγο πιο βαθιά στο γιατί πίσω από όλο αυτό. Γιατί δεν είναι απλώς μια τυχαία ανάμειξη για να γίνει κάτι πρωτότυπο. Υπάρχει μια ολόκληρη φιλοσοφία που κινεί τα νήματα. Αυτή η φράση νομίζω τα λέει όλα. Το ζουμί είναι εδώ. Ο στόχος δεν είναι να δείξει κανείς πόσο καλός χορευτής ή τραγουδιστής είναι. Ο στόχος είναι να δημιουργηθούν δεσμοί. Είναι ένας χώρος φτιαγμένος για να φέρνει τους ανθρώπους κοντά, όχι για να τους κρίνει με βάση τις ικανότητές τους. Και τα αποτελέσματα αυτής της φιλοσοφίας είναι ακριβώς αυτά. Δεν πάει κανείς εκεί μόνο για χορό ή για τραγούδι. Πάει για να βρεθεί σε ένα περιβάλλον ασφαλές, όπου μπορεί να εκφραστεί ελεύθερα, να γελάσει με την ψυχή του και τελικά να συνδεθεί με άλλους ανθρώπους, ακόμα και αν μέχρι πριν 5 λεπτά ήταν τελείως άγνωστοι μεταξύ τους. Και για να δείξουν πόσο σοβαρά το παίρνουν αυτό με την ανοιχτή συμμετοχή, κοιτάξτε πόσο απλή είναι η διαδικασία. Τίποτα περίπλοκο, καμία δυσκολία. Διαλέγεις τραγούδι, το στέλνεις με ένα μήνυμα. Και αυτό ήταν. Το μικρόφωνο είναι δικό σου. Η έμφαση είναι στο να είναι όλα εύκολα και προσιτά για όλους. Φυσικά, τέτοια events δεν γίνονται από μόνο τους, έτσι δεν είναι? Χρειάζονται άνθρωποι με πάθος και όραμα. Πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε την ομάδα που βρίσκεται πίσω από όλη αυτή τη μαγεία. Πίσω από τα φώτα, λοιπόν, έχουμε μια φανταστική ομάδα. Είναι ο Σπύρος Σαλ, ο Τάγκο Νουέβο, ο DJ που ξέρει πώς να παντρέψει το παλιό με το νέο. Έπειτα, η Μαρία Νέμιλιο, η καρδιά του tangothessaloniki.com, που χτίζει με μεράκι την κοινότητα. Ο Πάμπλιτο Γκρέκο είναι ο μαέστρος, αυτός που σκηνοθετεί στρατηγικά όλη την εμπειρία. Ο Χόρχε Λεσουιτό φροντίζει να κυλάνε όλα αρμονικά στην πίστα. Και φυσικά, η Φωτεινή και ο Γιαννάρας, που δίνουν τον παλμό και την ενέργεια ως παρουσιαστές. Αλλά μια τέτοια προσπάθεια, όσο καλή κι αν είναι η ομάδα, δεν μπορεί να τα καταφέρει μόνη της. Πάμε να δούμε τώρα το δίκτυο των συνεργατών, το οικοσύστημα που στηρίζει και κάνει όλο αυτό πραγματικότητα. Το Faces Cafe Bar, για παράδειγμα, δίνει τον χώρο, την ιδανική σκηνή. Η Music Galore φροντίζει για τον ήχο, που είναι το Α και το Ω. Και μετά οργανισμοί όπως το Θεσσαλονίκη Tango Party και οι φοιτητικές ομάδες αποδεικνύουν πως υπάρχει ένα ολόκληρο δίκτυο στην πόλη που αγκαλιάζει και στηρίζει αυτή την κίνηση. Και όταν νομίζεις ότι τα έχεις δει όλα, κάνουν την ανατροπή. Η εκδήλωση δεν μένει ποτέ στάσιμη. Φέτος συνεργάζεται με το Hado Arena Tuba. Τι σημαίνει αυτό? Ότι φέρνουν την τεχνολογία του αύριο στο παρόν του τάγκο. Τι είναι τώρα αυτό το Hado? Ας το εξηγήσουμε απλά. Φανταστείτε ένα βιντεοπαιχνίδι, αλλά στην πραγματική ζωή. Σαν ένα είδος τεχνολογικού dodgeball με μπάλες ενέργειας και ασπίδες που βλέπεις μέσα από ειδικές συσκευές. Είναι απίστευτα διασκεδαστικό και οι νικητές του καραόκε κερδίζουν εισιτήρια για αυτή την εμπειρία. Έτσι συνδέουν την παράδοση με την πιο φουτουριστική μορφή διασκέδασης. Και τώρα φτάνουμε στο τελευταίο κομμάτι του παζλ, που είναι ίσως και το πιο σημαντικό. Γιατί αυτή η βραδιά δεν είναι ένα μεμονωμένο γεγονός, δεν είναι απλά ένα πάρτι. Είναι μέρος από κάτι πολύ πολύ μεγαλύτερο, με έναν βαθύ κοινωνικό σκοπό.
Εδώ είναι το κλειδί. Η βραδιά αυτή είναι ενταγμένη στο Θεσσαλονίκη Tango Party Festival. Και δεν μιλάμε για ένα τυχαίο φεστιβάλ, είναι το μεγαλύτερο του είδους του στην Ελλάδα, ένα φεστιβάλ που βγάζει το τάγκο στους δρόμους, από το άγαλμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου μέχρι το Αρχαιολογικό Μουσείο και όλα αυτά για